θα κερδίσει ένα φάουλ. Πάμε για λίγο στον αγωνιστικό χώρο και στον Γιώργο Μπιτσικόκο. Να δούμε πώς συμπεριφέρονται τώρα οι προπονητές μετά από αυτό το ξάφνιασμα και το 1-0. Θα έλεγε κανείς ότι ο Νίκος Παπαδόπουλος ήταν αυτός που θα ήταν πιο. Θα ήθελε να. Παίζεται λέει, και βγαίνει ο Ανιέτε. Ο Ανιέτε πρώτου Χουάντερσον σκάβει τη μπάλα. Εκπληκτικό γκολ από τον Ισπανό. Εξαιρετική πάσα. Έφυγε στην πλάτη της άμυνας του Ηρακλή. Δείχνει να τρελαίνεται ο Ανιέτε και πώς να μην τρελαθεί φέτος. Κάνει μια εκπληκτική χρονιά εδώ ο Ισπανός. Θα φτάσει το έκτο του γκολ στα play-off. Τα 18 στο πρωτάθλημα. Σπουδαίο πρωτάθλημα. 56ο λεπτό. Νίκη Βόλου Ηρακλής 2-0. Τα λεπτά κυλούν. Ο Ηρακλής το παλεύει παρά την απογοήτευση που υπάρχει, παρά το γεγονός ότι παίζει με αριθμητικό μειονέκτημα με τον Ανιέτε και τον Τζιόρα. Ανιέτε φέρνει την μπάλα στο δεξί, έτοιμος για το 3-0 και το πραγματοποιεί. Η κόντρα επιθέσεις φωτιά στην πλάτη της άμυνας του Ηρακλή, πάνω που λέγαμε και για το αριθμητικό μειονέκτημα των Κιανόλευκων. Ο Ανιέτε βγήκε από την αριστερή πλευρά, παίζοντας πάντα οριακά ο Ισπανός. Φέρνει την μπάλα στο δεξί, κανένα πρόβλημα να πλασάρει το Χουάντερσον. Νίκη Βόλου Ηρακλής 3-0 στο 57ο λεπτό της συνάντησης. Ο Ανιέτε με ισοπαλία μάλιστα στο Πανθεσσαλικό με την Κέρκυρα δημιούργησε ένα ρόστερ 15 βασικών και 4 αλλαγών βασικών παικτών, βασικών αλλαγών. Δηλαδή ένα σύνολο 19 παικτών από τον πρώτο έως τον τελευταίο, οι οποίοι ανα πάσα στιγμή, ανεξαρτήτως χρόνου συμμετοχής, εδώ είναι μια καλή στιγμή για το 4-0 με τον Ανιέτε να πλασάρει. Η μπάλα στο δοκάρι και στη συνέχεια δεν ξέρω αν χτύπησε και στο άλλο δοκάρι, αυτό λίγο ενδιαφέρει. Η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα του Χουάντερσον για τέταρτη φορά. Hat-trick από τον Αντώνιο Ανιέτε στο 63ο λεπτό της συνάντησης. Και ο συνεργάτης του Αλέκου Βοσνιάδη και οι φροντιστές στο γήπεδο. Ο Άντερσον κοντρά στην αισθημάτων με την κερκίδα, εκπληκτικό πλάνο που δείχνει και... Νικοσουλίδης είχε περάσει ως αλλαγή στο ντέρμπι με την Κέρκυρα, ο 27χρονος που μπορεί να αγωνιστεί τόσο στην τριάδα πίσω από τον επιθετικό στο 4-2-3-1 όσο και ως κεντρικός, ίσως και αμυντικός χαφ, αλλά με καλά τεχνικά στοιχεία. Βάλε το κορμί του ο Τζιόρας, έσπασε για τον Ανιέτε, το σούτ με το δεξί, περνάει μπάλα, 1-0 η Νίκη Βόλου. Στο 44ο λεπτό, ποιος άλλος, ο Ανιέτε είναι αυτός που βάζει τους φιλοξενούμενους μπροστά στο σκορ. Άλλαξε με τον Τζιόρα και τώρα βλέπετε πως πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαικτών του. Θοδωρόπουλος φάνηκε να ελέγχει την πορεία της μπάλας, αλλά φυσικά και αυτό δεν συνέβη. Γκολ νούμερο 17 για τον Αντώνιο Κίντα Ανιέτε, ο 28χρονος έχει πάρει την νίκη. Ο οποίος περιμένει. Ο Ισπανός έχει πάρει 2 μετραφόρα. Παναγιωτόπουλος περιμένει. Αυτοσυγκέντρωση από τον Ανιέτε και τον Θεοδωρόπουλο. Το σφύριγμα τον Παναγιωτόπουλο. Ο Ανιέτε ρίχνει μια ματιά, παίρνει φόρα, σουτάρει, γκολ! 2-1 για την ομάδα της Νίκης Βόλου με σκόρερ τον Αντώνιο Ανιέτε. Στο 94 η Νίκη Βόλου και πάλι μπροστά. Και πάνω εκεί που λέγαμε ότι ο Λουκίνας είναι η χρυσή αλλαγή για τον Μουράτ Σεροπιάν, έρχεται ο Ανιέτε από το σημείο του πέναλτι να στείλει την μπάλα στη δεξιά. Και των δύο προπονητών, ακούσατε και τον Κώστα Κουντούλα πριν από λίγο, εξακολουθούν να παρατηρούν, να διορθώνουν. Ο Σέζο ζητάει 3 χιλιοστά πιο πίσω την μπάλα. Ανιέτε, ψιλοκρεμαστά, γκολ! Εκπληκτικό γκολ από τον Ισπανό. Μέσα σε 3 λεπτά η Νίκη Βόλου διπλασιάζει τα τέρματά της χάρη στο εκπληκτικό γκολ του Ανιέτε που έστειλε την μπάλα στο δεξί παράθυρο του Θανάση Τόλιου, κάνοντας τον Νίκη Βόλου Αιγινιακός 2-0. Το καλύτερο ξεκίνημα
για τους βολιώτες. Τα εύσημα στον σκόρερ. Άπιαστο. Παίρνει φορά απέναντι στον Απόστολο Σιαράβα. Ανδρονικίδης καλεί τους παίκτες να μείνουν εκτός περιοχής. Ανιέτε απέναντι στον Σιαράβα. Απόκρουση με το αριστερό. Συνέχεια της φάσης γκολ από τον Ανιέτε που πήρε το rebound. Έτρεξε και πλάσαρε σε κενή πλέον εστία. Μετά την εκπληκτική απόκρουση από τον Απόστολο Σιαράβα με το αριστερό χέρι, σταμάτησε την πορεία της μπάλας στα δίχτυα. Όχι όμως και σε δεύτερη φάση με τον Ανιέτε να σκοράρει. Να χάνει με τον πέναλτι, αλλά να χρήζεται σκόρερ. Ο Ισπανός μεταξύ των συμπαικτών δέχεται τα συγχαρητήρια. Απόκρουση από τον Σιαράβα που ήδη είχε πέσει. Έρχεται και πάλι ο Ανιέτε. Ακόμα και στο κουβάλιμα της μπάλας, Κοντέον πίσω στο Χουάντερσον. Ζάχορα, μια κεφαλιά μπροστά από τον Γιώτα. Κερδίζει ο Μανουσάκης, νέα επίθεση για την νίκη Βόλου. Πλάγια η μπάλα για τον Τζιόρα, πάει για το πλασέ. Τζιόρας θα το κάνει το γύρισμα, γκολ από τον Ανιέτε. 1-2 προβάδισμα για την νίκη Βόλου. Πάλι υποδειγματική εκτέλεση από τους φιλοξενούμενους, με τον Ανιέτε να φτάνει στα 10 γκολ στο πρωτάθλημα. Πανηγύρια από τους λιγοστούς ηρωικούς φιλάθλους της νίκης. Σε εξέδρευση του Καπτατζογλίου μπήκε επιθετικά η νίκη Βόλου και δικαιώνεται ο Βοσνιάδης, γιατί αυτές ήταν οδηγίες του και κάποια στιγμή ακούγαμε Πάρη Τσελεπίδη να λέει παίξτε διαγώνια και του βγήκε το γκολ από πλάγια. Δείτε εδώ. Μωυσίδης σήμερα επιστρατεύτηκε σαν center back μετά τις διαδοχικές αποχωρήσεις από παίκτες που αγωνίζονταν μέχρι τα Χριστούγεννα, μέχρι πρότινος θα έλεγα στον Απόλλωνα. Ο Καπίας, ο Σακάς ήταν center back που έφυγαν. Ανιέτε πάει να τσιμπήσει την μπάλα και το κάνει. Προσποίηση, ο Ισπανός δεύτερη, πάει για το σούτ, θα το κάνει. Γκολ! 1-1. Απίστευτη εξέλιξη στα πρώτα 4 λεπτά. 2 γκολ. Ίσως είναι το πιο παραγωγικό πεντάλεπτο. Εδώ οι άνθρωποι του πάγκου της νίκης, ο Γιάννης Ζαλαώρας, οι συνεργάτες του Βοσνιάδη, πανηγυρίζουν οι παίκτες, μια αγκαλιά, γιατί απάντησαν πάρα πολύ γρήγορα στον γκολ που δέχτηκαν. Λάθος της άμυνας, επέτρεψε στον Ανιέτε να κάνει μόνος του ό,τι ήθελε. Εδώ δείτε τον παρακολουθεί ο Κισκαμπάνης, πολύ δυνατό σούτ από τον Κασιόπης. Μπαλτοβαλίεφ. Βάλα καταλήγει στο Γιώτα, γρήγορα μπροστά για τον Ανιέτε. Έχει καλύτερη κίνηση η νίκη στο δεύτερο ημίχρονο, προσπαθώντας να απαντήσει στο 0-1. Ωραία πάσα για τον Ζουλιώτη, τον βγάζει μόνο. Η σέντρα στην καρδιά της άμυνας, νέα έξοδος. Από κοντά ο Ανιέτε, γκολ, 1-1. Κρέμασε τον Βρονταρά που είχε κάνει την έξοδο και φέρνει το παιχνίδι στα ίσια ο Ισπανός, πετυχαίνοντας το 8ο του γκολ στο πρωτάθλημα. Λογικά τα πανηγύρια, έβγαλε την πρώτη πάσα προς τον Ζουλιώτη για να ανοίξει την άμυνα. Η έξοδος του Βρονταρά επέφερε το λάθος και από τα λάθη έρχονται τα γκολ. Ο Ανιέτε, γνωρίζοντας καλά την τέχνη, πλάσαρε. Αγωνιστής, ο αρχηγός του Απόλλωνα. Το κόρνερ θα εκτελέσει ο Ανιέτε. Μαζεύτηκε κόσμο στην περιοχή του Καρατζιοβάλη, πλασαριστά, όχι καλά. Ισάκ κερδίζει όμως. Ανιέτε. Και ο Ισάκ έχει ανέβαση στην απόδοση του. Γέζιτ στο γέμισμα. Ο Ρεπετσάς μια κεφαλιά προς την εστία, 3-0 από τον Ανιέτε. Νέο λάθος της άμυνας στο Απόλλωνα και πάλι εκτεθειμένη. Φαινόταν από ώρα ότι ο Ρεπετσάς θα στείλει την μπάλα προς την εστία και εκεί βρέθηκε ο Ανιέτε να τη στείλει στα δίκτυα. Πανηγύρια δικαιολογημένα, το παιχνίδι ξαφνικά γέρνει προς την πλευρά της νίκης με αυτό το τρίτο γκολ, με 2 λάθη της άμυνας. Και επαναλαμβάνω, δείτε τώρα, γίνεται η σέντρα με όλη του την άνεση. Ο Ρεπούλος θέλει να βρει, χωρίς όμως να καταφέρει τον Μπουτζίκο. Βλασόπουλος ωστόσο κερδίζει το χειροκρότημα της κερκίδας, γιατί κέρδισε μια ακόμα μονομαχία. Τώρα ο Ισάκοβε στην κόντρα για την νίκη Βόλου αποφεύγει και το Θοδωρέλη μπαίνει μέσα στη μεγάλη περιοχή, θέλει να βρει ποιον για το τέτα-τέτ και το 0-2. Θα κερδίσει το Δάφκο Ανιέτε και κάνει το 0-2 Αργεντινός από ένα γκολ το οποίο είναι πραγματικά δημιούργημα για ακόμη μια φορά, όπως και το πρώτο από τον Ισακ Χόβε. Και εδώ
οι ποδοσφαιριστές Νίκης Βόλου που πάνε προς τη μεριά των φίλων τους που τους ακολούθησαν και εδώ στην δράμα. Να εδώ, όπως έλεγα και λίγο νωρίτερα στη ζωντανή περιγραφή του αγώνα, ο Ισακ Χόβε που απέφυγε τον Θεοδωρέλη και το Ιαπάκι. Ο Δάφκος μπορεί να έχει γυρίσει στην εστία του, ωστόσο ο Ανιέτε δεν δυσκολεύεται. Σπανός, ο οποίος είναι δεύτερος σκόρερ στο πρωτάθλημα, πρώτος σκόρερ της νίκης, αλλά είναι και ο παίκτης που τροφοδοτεί με τις καλύτερες πάσεις στους παίκτες του. Μανουσάκης κρατάει μέσα. Σέντρα γρήγορα μπροστά, η μπάλα φτάνει στον Ανιέτε, κάνει το κοντόλ, γύρισμα. Ισαάκ 0-1. Αφύλακτος ο Ισαάκ, η άμυνα του Ηρακλή εκτέθηκε και κόντρα στην παλιά του ομάδα ο Ισπανός σκοράρει πολύ νωρίς, στο 14ο λεπτό, δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα από τον Χόβε Ισαάκ. Εδώ με όλη του την άνεση ο Μανουσάκης αρχικά έβγαλε τη σέντρα, το ίδιο και ο Ανιέτε έκανε κοντρόλ, έβγαλε την assist. Τα λέγαμε πριν για το πώς τροφοδοτεί. Οπισθοχώρησε η νίκη, Τζανδάρης, Βέλκας, δεν μπορεί όμως. Σοηλέδης μακριά να προλάβει την ταχύτητα του Ανιέτε για να φύγει αυτός με τον Κισκαμπάνη. Κοφτή τρίπλα, δεύτερη από τον Ισπανό. Πάει να τα κάνει και όλα μόνος τώρα. Εδώ η παλιά για το Γέζιτς που είναι μόνος από δεξιά. Γέζιτς μπήκε στην περιοχή. Το γύρισμα από κοντά δεν μπορεί ο Ανιέτε. Ακασούγου, γκολ! 1-2. Πολύ καλός συνδυασμός. Ανοργάνωτη η άμυνα του Απόλλωνα το πληρώνει. 1-2 και τα πανηγύρια στην εξέδρα από τους φιλοξενούμενους. Ο Ακασού χορεύει μαζί με τους συμπαίκτες του. Όλη η δουλειά όμως έγινε από το Γέζιτς που σέρβιρε. Έτοιμο φαΐ στο πιάτο, βεβαίως δεν το έφαγαν οι δύο, Ανιέτε εκεί και ο Τζιόρας. Δείτε, ξανά ο Σέρβος πλαγιοκόπησε το γύρισμα. 4 παίκτες. Πιτσάκος βάζει κάτω σωστά. Φάουλ του Γκουέλα. Σοηλέδης κοιτάζει τον Τζίτα, προτιμά να παίξει πλάγια με τον Ζουλιώτη. Σεϊμάν κάθετα προς τον Ανιέτε, του στρώνει ο Τσίτας. Ανιέτε για το πλασέ, το κάνει. Τσίτας, γκολ! 1-0 στο 82ο λεπτό από τον νεαρό επιθετικό το Θωμά Τσίτα. Βέβαια όλη τη δουλειά την έκανε ο Ανιέτε και όλα άρχισαν από το Σεϊμάν. Τα πανηγύρια του σκόρερ με τους συμπαίκτες του. Είδαμε και μια αντίδραση του Λουτσιάνο στην κερκίδα. Ο Γκόμες δεν μπόρεσε αυτή τη φορά να αποσοβήσει το γκολ. 1-0 στο 82ο λεπτό. Και χρόνου υπάρχοντος η νίκη Βόλου. Ο Γιος με το χέρι ψωμένο ζητάει να προωθηθούν. Αυτός που έπρεπε να κάνει το γέμισμα ήταν ο Κυπουρός τελικά. Φέρνει την μπάλα στο δεξί ο Τσιλιανίδης. Μάχεται, κόντρες και τελικά η μπάλα απομακρύνεται σε μια φάση θρίλερ μέσα στη μεγάλη περιοχή και βγαίνει στην κόντρα επίθεση ο Ανιέτε. Ο Ανιέτε αφήνει για τον Γέσης που δεν είναι offside, κοντά στο 2-0. Γέσης αποφεύγει τον Κυπουρό, πλασάρι, γκολ. Στην κόντρα επίθεση και ενώ ο Ηρακλής ήταν όλος μπροστά, στην ίστατη προσπάθεια στα τελευταία δευτερόλεπτα, ο Τσιλιανίδης ελήχθηκε μέσα στην περιοχή, σούταρε 1-2, κοντράρισε μπάλα, βγήκε στον Ανιέτε. Ο Ανιέτε έκανε μια κούρσα, υπολόγισε σωστά ότι ο Γέσης που έρχονταν δεύτερος κρυφός φορ δεν είναι offside και έτσι είναι. Μπάλα